περνάτε στο κάμπινγκ του Απιτίτα, ρε παιδιά? Εδώ όλοι. Χαλαρά. Πολύ χαλαρά, Αλλά όμως. Πώς περνάτε στο κάμπινγκ του Απιτίτα? Λοιπόν, την Παρασκευή θα έρθουν εδώ πέρα οι Κόζα Μόστρα, live. Καλή? Ναι, πολύ ωραία. Ωραία. Παρασκευή θα είστε εδώ δηλαδή για νταμπαντούμπα με Κόζα Μόστρα. Πώς το βρίσκετε το κάμπινγκ? Καλό. Καλό μόνο? Τέλειο! Κόζα Μόστρα την Παρασκευή. Θα είστε εκεί, Φανταστικά, εννοείται. Εδώ. Πώς περνάμε, ρε Ζώρο, ρε Βασίλη, στο Απιτίτα? Χάλια, καταπληκτικά. Παίζει να είναι ότι καλύτερο έχουμε. Ναι, βασικά γιατί δεν είχαμε τόσο καιρό εδώ. Με κοροϊδεύαμε, αλλά παιδιά είναι το νούμερο ένα κάμπινγκ δηλαδή. Τέλειο. Ελάτε. Παρασκευή Κόζα Μόστρα.